Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στο Free Press Channel, το κανάλι που είναι αλληλεγγυκό, στον βάρβαρο και απάνθρωπο νεοφιλελευθερισμό της 13ωρης εργασίας, στον προδοτικό μητσοτακισμό των πρεσπών του Αιγαίου, στον καταστροφικό νεοταξισμό της κλιματικής απάτης, καθώς επίσης και σε κάθε μορφή βίας αυταρχισμού και αδίκου, από όπου και προέρχονται. Γνωρίζετε πλέον για τα καλά ότι η ελεύθερη δημοσιογραφία δέχεται ανηλαίη πόλεμο και στιγνή λογοκρισία από τους νεοταξίτες εγκληματίες, με αποτέλεσμα το YouTube να κλείνει πρόσκαιρα ή μόνιμα κάθε ελεύθερη φωνή που δεν λέει αυτά που του υπαγορεύουν τα νεοταξίτικα αφεντικά αυτής της συγκεκριμένης πλατφόρμας. Και επειδή στη ζωή δεν υπάρχουν αδιέξοδα, για την ανεξάρτητη ενημέρωσή σας επιστρατεύω και πάλι την πλατφόρμα του Rumble, όπου εκεί θα ανεβαίνουν πλέον οι κανονικές εκπομπές μου, οι οποίες δεν θα υποβάλλονται σε καμία προσβλητική για τη δημοκρατία λογοκρισία. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να κλικάρετε πάνω στο σύνδεσμο του Rumble, που είναι καρφιτσωμένο ακριβώς κάτω από αυτό το βίντεο στο πρώτο σχόλιο. Ένα κλικ και θα μαθαίνετε όλα όσα σας κρύβουν τα μητσοτακικά κανάλια, αυτού του νεοταξίτη καταστροφέα της Ελλάδας και των μηντιακών συνεργών του. Στο YouTube θα ανεβάζω πλέον ένα χλιαρό θέμα που δεν θα ενοχλεί αυτή τη νεοταξίτικη πλατφόρμα, ίσα ίσα για να γνωρίζετε πότε θα υπάρχει αποκαλυπτική εκπομπή, κανονική εκπομπή, στην ελεύθερη πλατφόρμα του Rumble. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή δύναμη. Όχι μόνο η αποστρατιωτικοποίηση των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου από το Μητσοτάκι καλά κρατεί, αλλά επιπλέον καταργούν και τα κέντρα εκπαίδευσης νοσηλεύτων. Δεν τα λέω εγώ, τα καταγγέλει ο ίδιος ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου. Ακούω τον Περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου και τον κύριο Μουτζούρη θα τον φιλοξενήσουμε τώρα και νεοεκλεγής πριν από μερικές ημέρες κιόλας. Θα τον βρούμε τώρα στη σύνδεσή μας να χτυπάει καμπανάκια για το μεταναστευτικό και να παρουσιάζει άλλους αριθμούς στις δομές του Βορείου Αιγαίου από αυτούς που παρουσιάζει η κυβέρνηση. Θέλω να πω ότι ακούγοντας τον κύριο Κερίδη νομίζω ότι ζει σε ένα παράλληλο σύμπαν και φαντάζομαι ότι παρουσιάζει νούμερα τα οποία δεν είναι ελεγμένα. Τον καλό να έρθει στη Μυτιλήνη, όπου έρχεται και δεν μας επισκέπτεται, δεν θέλει να έχει συνεργασία. Καλά, τώρα το θέμα δεν είναι. Ο κύριος Κερίδης είναι εδώ και μπορεί να σας απαντήσει. Κύριε Μουτζούρη, στην ουσία θέλω να μείνουμε. Δεν θέλω να το κάνουμε προσωπικό. Πείτε μας αριθμούς. Δεν θα το κάνουμε προσωπικό, αλλά δεν γίνεται να κινείται, να παρουσιάζει νούμερα που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Ωραία, πείτε μας αυτά που έχετε εσείς. Αυξάνουν. Ναι. Τα νούμερα συνεχώς αυξάνουν. Στη Λέσβο βρίσκονται άνω των 6.000, στη Σάμο βρίσκονται άνω των 4.500, στη Χίο δεν έχω πρόχειρο το νούμερο να σας το αναφέρω. Άρα αυτές τις βελτιώσεις που αναφέρει ο κ. Κερίδης δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Ναι, και εσείς πού το αποδίδετε αυτό, κύριε Μουτζούρη? Γιατί καταρχάς είναι δύο εντελώς αντίθετες εικόνες. Αυτή που παρουσιάζετε εσείς ως Περιφερειάρχης και αυτή η εικόνα που παρουσιάζει η κεντρική κυβέρνηση και ο αρμόδιος υπουργός που είναι εδώ μαζί μας. Αλλά εσείς πού αποδίδετε δηλαδή αυτή την αύξηση? Τι έχει αλλάξει, κύριε Μουτζούρη? Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ και 3 μήνες ή 4 μήνες τα νούμερα αυξάνουν αλματωδώς εν σχέση με το παρελθόν. Τα αποδίδω σε χαλάρωση των μέτρων φυλάξεως των θαλασσίων συνόρων. Τα νούμερα που αναφέρω εγώ βασίζονται σε εκθέσεις του United Nations Agency for Refugees. Δεν τα λέω από τα δικά σας στοιχεία από πού είναι, κύριε Κερίδη? μου. Μήπως και συνεννοηθούμε και βγάλουμε μία άκρη, γιατί τώρα αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι το απόλυτο μπέρδεμα για τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν. Τελικά υπάρχει πρόβλημα στα νησιά ή δεν υπάρχει? Με τουρκογλάγνους πρωθυπουργούς και υπουργούς βέβαια, σαν τον Μητσοτάκη και τον Κερίδη, δεν περιμέναμε και κάτι διαφορετικό. Ακούστε τους, θαυμάστε τους, να μας λένε ότι η Ελλάδα προήλθε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και απολαύστε τον Υπουργό Μετανάστευσης να λέει ξεδιάντροπα ότι η τουρκική εισβολή και η κατοχή της Κύπρου είναι παραμύθι. Τι άλλο δηλαδή πρέπει να ακούσετε για να καταλάβετε ότι ο Μητσοτάκης είναι βαλτός και δεν έχει καμία σχέση με το συμφέρον της Ελλάδας και των Ελλήνων? Οδηγώ την φιλοπατρία των αγωνιστών. Με αγώνα σκληρό μετατρέψαμε μία μικρή Οθωμανική επαρχία σε ένα κράτος πρότυπο της Βαλκανικής και οργανώσαμε μια κοινωνία δεκτική σε κάθε καινοτομία και έτοιμη για κάθε νέο στοίχημα. Ότι αυτό που ο καθένας μπορεί να καταλάβει είναι ότι η Ελλάδα, όχι οι Έλληνες, η Ελλάδα, όπως η Βουλγαρία, η Σερβία και τα λοιπά βαλκανικά κράτη, προήλθαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εδώ κάποτε μέχρι το 1821 και στην Κρήτη
μέχρι την ένωσή της με την Ελλάδα, μεσολάβησε και η κριτική πολιτεία, ήταν οθωμανικά εδάφη που ελέγχονταν από την Κωνσταντινούπολη. Η πρώτη, ότι η κακή Τουρκία, ώστε να μην υπήρχαν Τουρκοκύπροι στην Κύπρο, έτσι, μπήκε μέσα στην ελληνική Κύπρο βασικά. Και είναι πρόβλημα, πώς το λένε, κατοχής και εισβολής και κατοχής. Τι είναι το Κυπριακό, θα σου πει ο Έλληνας υπουργός εξωτερικών, ο Έλληνας διπλωμάτης, αυτοματοποιημένα, σαν πώς βαράει ο ψυχίατρος με το πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Και το έχουν όλοι εκπαιδευτεί. Το έχουμε προβάρει και όποτε πάμε στα διεθνή φόρα, λέμε το ίδιο παραμύθι, μετά ο Τούρκος λέει το δικό του παραμύθι, οι ξένοι έχουν κατεβάσει το μικρόφωνο, δεν ακούει κανείς και κάνουν συζήτηση, ξαναθυμίζουν να συζητάνε. Ότι το Αιγαίο είναι ελληνική θάλασσα. Βεβαίως σε μεγάλο μέρος είναι, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, ελληνική, αλλά δεν είναι μόνο ελληνική. Το μεγαλύτερο μέρος των υδάτων του Αιγαίου είναι διεθνή, κοντά στο 40%. Και δεν είναι ελληνική, δεν το λένε ακριβώς επειδή είναι διεθνή, δεν το λένε μόνο οι Τούρκοι, το λέει και ο υπόλοιπος πλανήτης. Ούτε οι Σοβιετικοί Ρώσοι, ούτε οι Αμερικάνοι θέλουν το Αιγαίο ελληνική θάλασσα. Θέλουν το Αιγαίο διεθνή θάλασσα. Να μπορούν να περνάνε, δηλαδή τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας δεν είναι περιορισμένα και να μπορούν να περνάνε. Από την άλλη μεριά είναι μια τουρκική ακτή. Έχουν και οι Τούρκοι ακτή στο Αιγαίο. Και δύο νησιά. Από τη μεριά της Τουρκίας υπάρχει μια τεράστια αδικία. Είμαστε 80 εκατομμύρια. Τα περισσότερα από εμάς και σίγουρα τα πιο δυναμικά ζουν στα δυτικά παράλια, από την Κωνσταντινούπολη μέχρι κάτω την Αντάλια. Δηλαδή τα 2/3 της Τουρκίας είναι δυτικά. Τα 3/4 της οικονομίας είναι δυτικά της Άγκυρας, της οικονομίας. Η μεγαλύτερη πόλη Κωνσταντινούπολη, η τρίτη μεγαλύτερη Σμύρνη. Έχουμε λοιπόν στα μικρασιατικά μας παράλια κοντά στα 40 εκατομμύρια και έχετε εσείς στο Καστελόριζο 482 μόνιμους κατοίκους. Είναι κατοικήσιμο το Καστελόριζο, γιατί πρέπει να είναι κατοικήσιμο το νησί για να έχει υφαλοκρηπίδα. Τώρα έχω δει την παρούλα, δείχνει με διορθώνει στα ελληνικά, αλλά ας τα πούμε έτσι χοντρά. Κατοικήσιμο. Κατοικήσιμο λέει η Ελλάδα. Απαντάει η Τουρκία, κατοικήσιμο, αλλά 482. Εμείς 40 εκατομμύρια.